Σήμερα έχουμε μία νέα σελήνη στον καρκίνο και κάνουμε αυτό το βίντεο μαζί με την Περσεφόνη, η οποία θα μπει σε λίγο. Το κάνουμε πρωί, έχει καλοκαιριάσει, τα βράδια θέλουμε να βγαίνουμε έξω, λίγο να περνάμε καλά, οπότε το κάνουμε πρωί, όποιος θέλει μπαίνει. Διαφορετικά το βλέπετε μόλις το ανεβάζουμε. Λοιπόν, να μας κάνει ένα αίτημα και η Περσεφόνη. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική ημέρα σήμερα, γιατί η νέα σελήνη αυτή συνοδεύεται με τον Δία, ο οποίος είναι δίπλα στα φώτα. Μια εύνοια και δίνει μια ευκολία σε οτιδήποτε θέλουν να κάνουν, ειδικά τα παρορμητικά, κρυοί, ζυγοί, καρκίνοι και εγώκεροι. Καλημέρα. Ήρθε. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, λέμε για τη νέα σελήνη, είναι στη 4η μοίρα του καρκίνου, ο Δίας είναι στην 3η μοίρα και επηρεάζονται, λέω, όλα τα παρορμητικά, κρυοί, ζυγοί, καρκίνοι και εγώκεροι, αλλά και όλοι μας, ανάλογα σε ποιον οίκο πέφτει αυτή η νέα σελήνη, που είναι ένα νέο ξεκίνημα. Δεν σ' ακούω, ρε Μαριόλγα, όμως, δεν σ' ακούω, γιατί? Γιατί δεν με ακούς? Σ' ακούω. Τώρα με ακούς? Εντάξει, σ' ακούω, θα κάνω λίγο έτσι να ακούω. Λοιπόν, 4η μοίρα η νέα σελήνη, 3η μοίρα ο Δίας. Είναι μια νέα σελήνη στον καρκίνο, όπου ο καρκίνος είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με τις ρίζες μας και με το συναισθηματικό κομμάτι το οποίο κουβαλάμε, γιατί ο καρκίνος, έχουμε πει ότι είναι και η είσοδος ψυχών, είναι ένα βαθύ ζώδιο το οποίο κρύβει πάρα πολύ συναίσθημα και κρύβει πάρα πολλά μυστικά τα οποία έχουν να κάνουν με τις ρίζες και από το περιβάλλον όπου ερχόμαστε. Ακριβώς, είναι και σε συμπαντική μέρα 4 αυτή η νέα σελήνη, που σχετίζεται με όλο το προγονικό, με τις ρίζες μας, με το σύστημα από το οποίο ερχόμαστε, τις πεποιθήσεις και τα προγράμματα που κουβαλάμε από το συστημικό, αυτό την παγιωμένη πεποίθηση που λέμε. Αλλά είναι σημαντικό να κατανοήσουμε αυτό, το ότι παίρνω την ευλογία των προγόνων και αφήνω πίσω τις πεποιθήσεις τους, αφήνω πίσω τα προγράμματά τους, για να υλοποιήσω το δικό μου καινούριο με βάση τις δικές μου αρχές. Είναι λίγο challenge, γιατί είναι αυτό που λες, είναι καρκίνος, είναι 4, είναι σύστημα, αλλά είναι και βάζω γερά θεμέλια. Το 4 είναι βάζω γερά θεμέλια, ο καρκίνος βάζει γερά θεμέλια. Χτίζει. Ναι, γι' αυτό μια σελήνη του καρκίνου, όσοι έχουν σελήνη του καρκίνου, είναι ικανοί να φέρουν εις πέρας οτιδήποτε τους έρθει στη ζωή. Είναι μια πολύ δυνατή σελήνη. Αλλά εδώ δεν πρέπει να αρνηθούμε το παρελθόν, δεν πρέπει να αρνηθούμε οτιδήποτε ήταν πριν από το τώρα μας. Δηλαδή, ό,τι κουβαλάμε, να μην το θεωρήσουμε βαρύδι. Είναι μια γνώση που έχουμε πάρει και μας την έχουν προσφέρει οι πρόγονοί μας και το σύστημα στο οποίο βρισκόμαστε. Μια κατανόηση, αλλά δεν θέλει εγκλωβισμό. Δεν θέλει εγκλωβισμό στις δικές τους πεποιθήσεις, δεν θέλει εγκλωβισμό στις δικές τους παραδόσεις. Αποδέχομαι την πληροφορία, είμαι ευγνώμων, αποδέχομαι τους προγόνους μου και χτίζω το δικό μου όμως. Χτίζω το δικό μου. Εγώ νιώθω σαν να έχω πάρει μία γνώση με δύσκολο τρόπο, γιατί όλοι ξέρουμε ότι το συστημικό μας τη δίνει με πάρα πολύ δύσκολο τρόπο. Είναι δύσκολο το συστημικό, βέβαια. Σέβομαι την ιεραρχία από που προέρχομαι. Σημαντικό. Αυτή την ιεραρχία λοιπόν την τιμώ. Έχω πάρει όλη τη γνώση που μου πρόσφεραν και αυτή τη στιγμή χτίζω κάτι δικό μου, στο συναισθηματικό μου κόσμο. Το έχω αποδεχτεί όλο αυτό. Και αυτή τη στιγμή βλέπω έναν άλλον εαυτό, μία άλλη ζωή να ανοίγεται μπροστά μου. Δηλαδή αυτό το νέο ξεκίνημα. Βλέπεις τη δυναμική σου. Γιατί κατάλαβες τη δύναμή σου μέσα από τη δυσκολία του συστήματος. Και αυτό έχω εισπράξει, ναι. Το σύστημα είναι και το σύστημα το κράτος, σύστημα είναι το Matrix γενικά. Αλλά αυτή η νέα σελήνη έχει να κάνει με την ιεραρχία της οικογένειας και το τι έμαθα από εκεί. Χωρίς όμως, το ξαναλέω, είναι σημαντικό, χωρίς να εγκλωβίζομαι. Γιατί ο καρκίνος εγκλωβίζεται στην οικογένεια. Ξέρεις τι, ο καρκίνος όχι μόνο εγκλωβίζεται, θεωρεί ότι είναι υποχρέωσή του να υπηρετεί την οικογένεια. Ενώ δεν είναι έτσι. Η υποχρέωση του καρκίνου είναι στον εαυτό του να αποκτήσει πάρα πολύ δυνατό συναισθηματικό κόσμο
για να μπορέσει να φτιάξει το δικό του δρόμο. Όχι να εγκλωβιστεί σε ένα σύστημα το οποίο δεν το αντέχει και αναγκάζεται μετά και γκρινιάζει. Γι' αυτό λέμε καρκίνο, όλοι γκρινιάζουν. Δεν είναι έτσι. Πρέπει Όχι. να ανοιχτεί αυτό προς τα έξω για τον δικό του κόσμο. Κοίτα, το 4 είναι και η είσοδος στην ενσάρκωση, είναι η γέννα, είναι το παίρνω μορφή. Άρα λοιπόν σήμερα ό,τι πρόθεση βάλουμε είναι σαν να ξαναγεννιόμαστε από την αρχή, να κάνουμε αυτό το νέο ξεκίνημα με τη δυναμική και τη γνώση και την ευλογία από τους προγόνους, αλλά με άλλη δύναμη, με άλλο στόχο και με μια ελευθερία που με βγάζει εκτός τετραγώνου, με βγάζει έξω από το τετράγωνο. Ξέρεις τι άλλο σκέφτηκα τώρα. Λέω, είμαστε όλοι εντολής ενός συστήματος. Με τη νέα σελήνη αυτή μπορούμε να φτιάξουμε ένα δικό μας σύστημα καινούριο. Η Εννοείται. ιεραρχία να αλλάξει, γιατί φυσικά υπάρχει η ιεραρχία και από εμάς, γιατί υπάρχουν οι σύζυγοι, τα παιδιά, η υπόλοιπη οικογένεια που είναι κάτω από εμάς. Άρα και εμείς είμαστε ένα κομμάτι της ιεραρχίας άλλου Εννοείται. συστήματος. Μα αυτό Α, θέλει, αποδοχή θέλει. ναι. Και να φτιάξουμε ένα σύστημα δικό μας, έτσι όπως το έχουμε προσαρμόσει με τα δικά μας πιστεύω, τα οποία είναι αποτέλεσμα όλων των πεποιθήσεων των υπολείπων. Ακριβώς. Βάζω τη δική μου οπτική, ώστε να είμαι πιστός στον εαυτό μου στο σύστημα που θα δημιουργήσω. Το όποιο σύστημα. Είτε έχει να κάνει με την εργασία μου, είτε έχει να κάνει με τη δυναμική μου σχέσεις. Ακούγονται και τουρίστες, δεν πειράζει, είμαστε στην Πάρο, έχει τουρισμό. Ενώ εδώ στο Ε, Εγάλο έχει ησυχία. είτε έχει να κάνει με το σπίτι μου, γιατί το 4 είναι και το σπίτι. Ο καρκίνος επίσης είναι Ναι. το σπίτι. Ε, αλλά με το πώς θέλω εγώ να είναι τα πράγματα, όχι με το πώς έμαθα. Δηλαδή, Ε, σπάω το πλαίσιο, πάω βγαίνω το πλαίσιο. εκτός και Ναι. αυτή είναι και η δυσκολία και ο φόβος του καρκίνου, γιατί ο καρκίνος φοβάται να βγει εκτός του Εννοείται να γνώριμου. βγει από το καβούκι του ποτέ, γιατί είναι η Όμως ασφαλειά του. είναι μέρα 40, που σημαίνει ότι υπάρχει δυναμική του 0, υπάρχει δυναμική του ανοιχτού πεδίου και της βοήθειας από το θεϊκό πεδίο, που σου λέει δημιούργησε ό,τι θες. Μην φοβάσαι. Βγες εκτός πλαισίου ασφαλείας και δράσε. Δώσε μορφή, γιατί το 4 είναι δίνω μορφή. Εσύ Δίνω το ξέρεις μορφή. καλά. Εσύ δίνεις μορφή γρήγορα. Το άλλο που έχω να πω είναι, επειδή έλεγες για τα συστήματα που θα πρέπει να καταρρεύσουν. Είμαστε σε συμπαντικό 9, να μην το ξεχνάμε. Θα Αυτό το σημαντικό καταρρεύσουν τα 9 δηλαδή, συστήματα εντάξει, ναι. για να δημιουργηθούν καινούρια. Πώς θα δημιουργηθεί μια καινούρια πραγματικότητα αν δεν καταρρεύσει η Ναι. προηγούμενη? Και αν Ε, εγώ θέλω να δημιουργήσω δική μου καινούργια πραγματικότητα, εγώ είμαι αυτός που πρέπει να απορρίψω την προηγούμενη, αλλά έχοντας κατανοήσει την εμπειρία, έχοντας κατανοήσει την πληροφορία. Ξέρεις τι, πρέπει να προσέχουμε. Αυτό το είχα γράψει πάρα πολύ παλιά όταν ήμουν στο δεύτερο έτος της σχολής. Με τι θα αντικατασταθεί το σύστημα, γιατί είναι και ο πλούτονας στον υδροχόο. Πάμε για αντικατάσταση συστήματος, αλλά από τι. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε από τι θέλουμε να αντικαταστήσουμε τις ρίζες. Γιατί τώρα βάζουμε ρίζες για κάποιους άλλους που είναι μετά από εμάς. Αυτή η ρίζα που θα φυτέψουμε εμείς, τι θα αντιπροσωπεύει? Γι' αυτό λέω ότι χρειάζεται να κατανοήσουμε τι έχουμε πάρει εμείς. Να ευλογήσουμε αυτό που πήραμε, να το χωρέσουμε και το καινούριο που θα δημιουργήσουμε για τους επόμενους, αυτό που λες, να έχει μια καθαρότητα. Να Ναι. μην έχει μέσα απογοήτευση, να έχει μόνο τη δυναμική. Τι σημαίνει δίνω μορφή, τι σημαίνει χτίζω την πραγματικότητά μου, χωρίς λύπηση, χωρίς να νιώθω ότι δεν είμαι καλό παιδί αν κάνω κάτι άλλο, χωρίς όλα αυτά τα μοτίβα, ρε παιδί μου, που κουβαλάει το προηγούμενο σύστημα. Αυτό λέω. Κοίτα, Δεν είναι... ο καρκίνος κρύβει πάρα πολύ αγάπη. Εάν ριζώσουμε κάτι με τη νέα σελήνη αυτή τώρα, με αγάπη, Αγάπη θέλει. ναι, αυτό, δηλαδή να υπάρχει το άδολο. Σου το Η δίνω, ανιδιοτέλεια. ναι, είναι δικό σου και δεν περιμένω Σημαντικό τίποτα. 9. Ανιδιοτελής αγάπη και προσφορά. Θα πω και κάτι άλλο, ένα λεπτό, γιατί όλοι ένα είμαστε. Βιώνουμε πολύ, η ανθρωπότητα βιώνει δύσκολες καταστάσεις. Εγώ το μόνο που έχω να πω είναι ότι είναι σημαντικό να εστιάζω την προσοχή μου στην ειρήνη και στην αγάπη. Δεν χρειάζεται να φέρνω στο πεδίο μου την δυστυχία και το πρόβλημα και τον πόνο που περνάνε αυτοί οι άνθρωποι που βιώνουν τον πόλεμο, και τον πόλεμο τον ίδιο σαν λέξη,
σαν δυναμική, γιατί έτσι δεν βοηθάω κανέναν. Δηλαδή, αν θέλουμε να βοηθήσουμε σε όλο αυτό που συμβαίνει, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να οραματιζόμαστε αγάπη και ειρήνη και να στέλνουμε φως, να βγάλουμε τελείως από το μορφογεννητικό μας πεδίο, ναι, αλλά γίνεται πόλεμος, ναι, αλλά φοβάμαι, ναι, αλλά υποφέρουν, αλλά με το να αναπαράγω εγώ τον πόλεμο, Έτσι. τον πόνο, τη δυστυχία και την πείνα δεν βοηθάω, γιατί ενεργειακά αυξάνω αυτό. Εγώ δεν θέλω να κάνω αυτό. Θέλω την Ακριβώς. παγκόσμια ειρήνη. Άρα θα εστιάσω στην ειρήνη και στην αγάπη. Αυτό είναι το σημαντικό 9. Ε, Ανιδιοτελής αγάπη και προσφορά. Αλλά από τη υπάρχει, μεριά της δυναμικής που δονούμε ψηλά. Δεν ναι, δονούμε στον πόνο, δονούμε στην αγάπη και στοχεύω στην παγκόσμια ειρήνη. Αυτό δεν σημαίνει ότι βγάζω απ' έξω αυτό που συμβαίνει. Απλά προσπαθώ να βοηθήσω ενεργειακά από τη μεριά του φωτός. Αυτό. σωστά. Στο Pranic Healing υπάρχει ένας διαλογισμός ο οποίος λέγεται δίδυμες καρδιές και αυτό Μμμ. που κάνεις στο τέλος είναι να δίνεις αγάπη και να εύχεσαι ειρήνη για όλο τον κόσμο. Αγάπη και Γιατί ειρήνη για όλο τον κόσμο. αυτό Ακριβώς. είναι το σημαντικό. Από Αυτό. εκεί και έπειτα τώρα να παράγουμε οτιδήποτε δείχνουν οι τηλεοράσεις ή οτιδήποτε συμβαίνει το οποίο καλώς ή κακώς συμβαίνει σε περιοχές που είναι πολύ μακριά από εμάς, αλλά φυσικά είναι και δίπλα στην πόρτα μας η Ουκρανία. Ωστόσο, μόνο με αγάπη και με ειρήνη, να ζητάμε την ειρήνη για όλο τον κόσμο. Μόνο έτσι μπορεί να προχωρήσει. Μόνο έτσι μπορούμε να βοηθήσουμε και μόνο έτσι μπορούμε να συντονίσουμε και να δυναμώσουμε τη δόνηση της αγάπης και της ειρήνης. Αυτό το κλείνω, να μην το ανοίξουμε άλλο. Απλά επειδή Όχι, συμβαίνει, χρειαζόταν να πούμε και γι' αυτό και για να ναι. καταλάβουμε λίγο τι φέρνω στο πεδίο μου. Δεν χρειάζεται να το φέρω στο πεδίο μου. Αυτό το οποίο νομίζω ότι δυσκολεύει πάρα πολύ τον κόσμο είναι ένα γιόντ το οποίο υπάρχει αυτή την περίοδο, αυτές τις ημέρες. Και ειδικά η Νέα Σελήνη αυτή, ενώ πάρα πολλοί κόσμος περίμενε τα δώρα του, όπως ήταν και χθες με το καζίμι με τον ήλιο, δεν τα πήρε. Δεν τα πήρε γιατί υπάρχει μία ενέργεια που είναι λίγο δύσκολη, δηλαδή δεν ξέρουν πώς να τη διαχειριστούν, γιατί εμπλέκεται ο Πλούτονας, που είναι αυτό το τερματίζω κάτι, ούτως ώστε να ξεκινήσω κάτι καινούριο, με οποιονδήποτε τρόπο, είτε με κάποιο καρμικό γεγονός, και αντιλαμβάνομαι ότι αυτό που γίνεται είναι για το καλό μου. Πολλοί άνθρωποι λένε να έρθει ο Δίας να γίνει αυτό που θέλω, που το θεωρώ εγώ εξέλιξή μου. Το Δεν έχουμε είναι αυτό. ξαναπεί αυτό το Ναι, θέλω. Πρέπει να είναι, να συντονίζεται με το ανώτερο καλό μου αυτό που θέλω. αυτό Και είναι το θέμα. έχουμε ξαναπεί ότι όταν θεωρώ δεδομένο ότι ό,τι γίνεται μόνο για καλό μου, θα έρθει το ωφέλιμο. Και εκείνο που Θέλει περνά, μία απελευθέρωση και μία παράδοση στο σύμπαν με πίστη ότι θα το λάβω. Το θεωρώ δεδομένο ότι θα το λάβω. αυτό που είπες, που λέμε, να θεωρούμε ότι τα πάντα γίνονται για το καλό μας, πολλές φορές αντιμετωπίζουμε κάποιες δυσκολίες όπως τώρα. Όλοι περιμέναν να έρθει η μέρα να γίνει κάτι ιδιαίτερο. Και δεν έγινε. Δεν έγινε γιατί ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι πραγματικά για το καλό σου. Και αυτό που Ακριβώς. ήθελες εσύ να γίνει, δεν είναι. Δεν, Και δεν μετά θα ωφελεί δείξει, κάποιον. δηλαδή θα δείξει τώρα και σήμερα. Όλος ο Ιούνιος είναι πολύ δυνατός. Δηλαδή είχε και την πύλη του ηλιοστασίου, είχε το 369, στις 30 του μήνα είναι ξανά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το κλειδί του σύμπαντος. Μπαίνει ο σπόρος και δίνω το χρόνο να ανθίσει ο σπόρος που έβαλα. Θέλει μία πίστη στην διαδικασία. Θέλει μία πίστη στη δική μου την πρόθεση. Αυτό, ο χρόνος είναι σημαντικό εδώ γιατί είναι παρορμητικό ζώδιο και αντιδράμε παρορμητικά. Αυτό που Μμ. έλεγες πριν, το μπαλόνι. Λοιπόν, Αυτό παθαίνεις και εσύ μπαλώνει. μπαλόνι. Σκόνη, σκάει. Αφήνουμε λοιπόν το μπαλόνι effect και πάμε λίγο σε κάτι ουσιαστικό, να δώσουμε χρόνο ούτως ώστε να εκπληρωθεί αυτό που θέλουμε, αυτό που είναι να Είπαμε, γίνει για την εξέλιξή μας. το είχα πει και σε ένα άλλο βίντεο ότι το είπα ότι κάποιες φορές οι υλοποίησεις μας δεν γίνονται. Χρειάζεται να γίνει μία αναπροσαρμογή στο πεδίο μου. Κάποιες φορές χρειάζεται η αναμονή γιατί κάτι χρειάζεται να αλλάξει για να φτάσω εκεί που θέλω. Είναι Αυτή, αυτό το αυτή, περιμένω με πίστη αλλά χωρίς να νιώθω την έλλειψη. Αν ξέρεις νιώθω τι, την έλλειψη θα έλξω και άλλη έλλειψη. αυτή η αναμονή όμως γίνεται για κάποιο λόγο, γιατί πρέπει κάποια πράγματα να οριμάσουν, να κάτσουν, να τα κάνουμε δικά μας και ούτως ώστε όταν θα έρθει αυτό που είναι να έρθει, να είμαστε έτοιμοι
να το Να διαχειριστούμε είμαστε έτοιμοι να το σωστά. διαχειριστούμε, ακριβώς. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το Ε, θέμα. τι άλλο, ήθελα να πούμε λίγο πέρσι για την 29 μοίρα που είναι ο ουρανός, ο οποίος θα φύγει στις 7 Ιουλίου και βλέπουμε ότι ο ουρανός στην 29 μοίρα του Ταύρου έχει φέρει πάρα πολλές δυσκολίες και φέρνει και σε όλους, ίσως και γι' αυτό να μην εκτελούνται όλα όπως περιμένουμε. Μέχρι τις 7 Ιουλίου λοιπόν που θα φύγει και θα πάει στο Δίδυμο. Αυτό το 29 σου λέει κάτι? Το 29 είναι 29-11-2. Θέλει μία αποδοχή αυτού που έρχεται. Αποδέχομαι αυτό που έρχεται και είμαι σε θέση να το διαχειριστώ. Το χωράω χωρίς να θυματοποιούμε. Ψάχνω να βρω το χώρο μέσα μου. Ό,τι ήρθε γιατί ήρθε. Είναι αυτό η δεκτικότητα που λέγαμε. Η δεκτικότητα με κάνει να είμαι και σε ροή. Όταν είμαι δεκτικός και δεν δονούμε στη μεριά της θυματοποίησης, κατανοώ αυτό που έρχεται, επιτρέπω να έρθει, να περάσει, να το κατανοήσω και να φύγει. Να μην μένω στο ότι όχι τι μου συνέβη, όχι, να δω τι έχει έρθει. Ωραία, κάτι έχει να μου δείξει. Το χωράω, επιτρέπω να συμβεί και επιτρέπω με τον ίδιο τρόπο να απελευθερωθεί. Και εδώ κλονίζονται όλες οι ασφάλειες, δηλαδή το πώς θέλουμε να ζήσουμε καλά και για ποιο λόγο δεν έρχεται αυτός ο τρόπος για να καταφέρω να ζήσω καλά. Εντάξει, ας κάνουμε χώρο και το βλέπουμε. Το καλά εξαρτάται από εμένα, Μαριόλα. Το έχω ξαναπεί, είναι που εστιάζω. Εστιάζω στο πόσα έχω, άρα είμαι ευγνώμων, ή εστιάζω στο πόσα δεν έχω. Όσο εστιάζω στο πόσα δεν έχω, θα έλκω κι άλλη έλλειψη. Κι άλλη. Από το σημείο της ευγνωμοσύνης υλοποιώ και βιώνω αυθονία. Κι άλλη αυθονία. Αυτό με την έλλειψη, ρε παιδί μου, πώς μπορούν να ζουν με έλλειψη, δηλαδή πραγματικά, γιατί έχω περάσει κι εγώ πάρα πολλά χρόνια ζώντας με έλλειψη και τώρα λέω πώς άντεχα, δηλαδή υπάρχει τόση αυθονία γύρω μου και πόσο μάλλον συναισθηματική αυθονία με πολύ αγάπη. Ακριβώς, ανειδωτελή. Ναι, και καθόμουν δηλαδή και ζόριζα και πίεζα τον εαυτό μου σε καταστάσεις τις συστημικές που λέμε, όπως είπαμε προηγουμένως, και τώρα λέω θα φτιάξω ένα σύστημα δικό μου, το οποίο θα είναι βασισμένο στην αγάπη, Λεωνίδα, στην αγάπη. Λοιπόν, γιατί η αγάπη είναι η κινητήριος δύναμη, δεν υπάρχει κάτι άλλο σημαντικότερο. Ακριβώς. Η αγάπη είναι η πιο υψηλή δόνηση, είναι η δόνηση που θεραπεύει, που μεταμορφώνει, που υλοποιεί. Μόνο από εκείνο το σημείο. Πες το. Θυμήθηκα να πω και κάτι ακόμα. Πες το λίγο πιο δυνατά, έχω τα αυτιά μου. Να πω λοιπόν ότι η σημερινή μέρα, γιατί το ανέφερα λίγο εχθές στο Καζίμι, είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας. Ξεκινώντας από τη συγχώρεση αυτή και την κατανόηση για ποιο λόγο κάναμε κάποια πράγματα κάποια δεδομένη στιγμή. Εγκλωβιστήκαμε σε μοτίβα. Ακριβώς. Να το κατανοήσουμε και να πούμε it's okay, δεν είναι κακό, δεν ήμουν ανίκανη, δεν ήμουν ανήμπορη, δεν ήμουν χαζή, δεν ήμουν οτιδήποτε. Λοιπόν, απλά τη δεδομένη στιγμή σκεφτόμουν με τον δεδομένο τρόπο και έπραξα έτσι. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πηγαίνω πίσω και να στεναχωριέμαι για κάτι το οποίο δεν το έκανα διαφορετικά. Να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας, γιατί ο Δίας είναι η μεγάλη συγχώρεση. Και ειδικά στον καρκίνο, που είναι η αγάπη μαζί με τη συγχώρεση αυτή, που ξεκινάει από εμένα πρώτα και μετά συγχωρώ και τους άλλους. Για να μπορέσω να συγχωρήσω και τους άλλους. Πρώτα πρέπει να κατανοήσω τον εαυτό μου για να μπορέσω να κατανοήσω και τους άλλους. Επίσης, παρελθόν δεν υπάρχει, το έχουμε ξαναπεί. Ούτε μέλλον. Υπάρχει μόνο το εδώ και το τώρα. Πρέπει να είμαι συνειδητός στη στιγμή μου. Αυτή εδώ τη στιγμή, αυτό που κάνουμε τώρα μαζί, το έχουμε ξαναπεί. Ο καφές που θα πιω το πρωί, η καλημέρα που θα μου πει ο περαστικός. Είναι μοναδικές στιγμές τις οποίες πρέπει να τις βιώνω για να παίρνω την πληροφορία, να παίρνω το βίωμα και να είμαι ευγνώμων στο εδώ και το τώρα. Αυτά νομίζω. Αυτά είχαμε να πούμε. Ζήστε το τώρα με αγάπη. Είναι πολύ ωραία νέα σελήνη. Βάλτε το σπόρο και στις 30 του μήνα θα ανεβάσω και ένα τέτοιο. Είναι σημαντικό γιατί επαναλαμβάνεται πάλι το 369.
Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας για αυτό το καφεδάκι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σας.